Μπάμπα για τον Κωνσταντέλια που βγάζει το δεξί στο κοντρόλ και μένει με το δεξί στη φάση. Έτσι πηγαίνει και έτσι κουβαλάει την μπάλα και κάνει μια υπέροχη προσπάθεια. Η καραμπόλα ήταν η μπάλα που πήγε να μπει στη φάση ο Σαμάτα. Δυνατή είναι η σύγκρουση και μένει κάτω ο επιθετικός του ΠΑΟΚ. Μεγάλος εκνευρισμός από τον προπονητή του ΠΑΟΚ και για το ξεκίνημα της φάσης από την οποία προήλθε το κόρνερ, για την αργή επιτά, το τέμπο, η ποιοτική αξία του καθενός. Και ο Κωνσταντέλιας είναι στους πρωταγωνιστές ήδη. Τον είδατε τι έκανε λίγο με ένταση. Ο Μπάμπα βρίσκει την μπάλα μπροστά του. Κωνσταντέλιας κοντρόλ δεξί, το σουτ στα δίχτυα, δικό του είναι αυτό το δεύτερο γκολ. Γιάννης Κωνσταντέλιας ψάχνει γκολ στο πρωτάθλημα και βρίσκει. Είναι αυτός που επί της ουσίας δημιουργεί τη φάση από... Κωνσταντέλιας ψάχνει το υπέροχο, βρήκε τον Σάστρε, ναι, είναι πάλι ο Σαμάτα. Συνεχίζει. Πιάνει την ιστορία από εκεί που ο ίδιος την αφήνει και πετυχαίνει ακόμη ένα γκολ. Είναι εκπληκτική βέβαια η... Κωνσταντέλιας γύρισε, υπέροχα έκανε σουτ και τρίτο γκολ για τον Κωνσταντέλια. Είναι ένα παιχνίδι πια που έχει ξεχωριστές φωτογραφίες στο άλμπουμ των αναμνήσεων του αυτό. 3 γκολ από τον Γιάννη Κωνσταντέλια. Που λέει ο Κωστής, η σέντρα του Μπάμπα είναι καλή. Από όλους πέρασε ο Κωνσταντέλιας, χάνει την πρώτη μεγάλη σπουδαία ευκαιρία στο παιχνίδι. Ο Ρατών μπλοκάρει. Για τον Μπάμπα, άφησε την μπάλα να προσγειωθεί μπροστά του ο Γκανέζος. Βρήκε και τον κοντρόλο. Κωνσταντέλιας την τσίπησε τόσο όσο για να τη στείλει στα δίχτυα. Σκοράρει για δεύτερη φορά. Τα γκολ του ΠΑΟΚ γίνονται 3. 2 του Κωνσταντέλια. Η συνεργασία με υπομονή από την αριστερή πλευρά. Μετά η... Είναι το γκολ όλο του Γιάννη Κωνσταντέλια, ο οποίος είχε σε πολύ χαμηλά μέτρα την μπάλα και ήταν ο κύριος Θανάσης Στάικος που... Ναι, με τύψεσκου βέβαια στον πάγκο. ΠΑΟΚ και τον Θανάση Στάικο στον πάγκο. Χρήδια στην Τούμπα, αυτό που κάποια στιγμή λέγαμε στην αρχή. Μοιάζει... Θέλοντας να τους δώσουν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στα πόδια τους, τους ζήτησε να έχουν καλύτερες αποφάσεις όποτε προσεγγίζουν την περιοχή του ΠΑΟΚ, διότι γνωρίζει... Ήταν προς την περιοχή του Τσιφτσί με το κόρνερ, με την ευκαιρία νωρίτερα με τον Μπάμπα που απομάκρυνε. Προσπάθησε να βγάλει μια σέντρα, βρήκε ο Λέικ την μπάλα και σταμάτησε την πορεία και μετά ο Τσιμπόλα με τον Κωνσταντέλια κάνει φάουλ στον Κωνσταντέλια. Άλλαξε με τον Ντάισον και με τον Μπένια. Λαμία κόρνερ χαμηλά, ο Κωνσταντέλιας προτιμά και κοντρόλ, νιώθει ότι έχει την άνεση και τη χρονική. Μπένια πιέζει και από αυτή την πίεση η μπάλα πηγαίνει στον Κωνσταντέλια. Ντεσπότοφ. Ο ιός τις τελευταίες ημέρες. Είναι βέβαια ως προς το τελείωμα της όλης μικρής αυτής περιπέτειας. Τάισον θέλει να παίξει κάθετα για τον Σαμάτα. Τη φορά η άμυνα της Λαμίας διώχνει την μπάλα μακριά. Ο Κωνσταντέλιας είναι εκεί μακριά, παίρνει την μπάλα και στέλνει αμέσως το ενδιαφέρον από απέναντι. Βρυλός στις στιγμές αδράνειας ή ψυχασμού, αυτό που